Λοιπόν, νομίζω είναι πια ώρα να δοκιμάσουμε μια από τις μπύρες που φτιάξαμε. Εδώ πέρα μέσα φυλάω όλα μου τα σύνεργα. Αυτά τα μπουκαλάκια που βλέπεις είναι η brown ale που φτιάξαμε. Γεια σου brown ale. Η οποία ανθρακώνεται αυτή τη στιγμή, σε λίγο καιρό θα είναι έτοιμη. Και εδώ στο ζυμωτήρα έχουμε την μπύρα που φτιάξαμε για το σύνδεσμο. Αν δεις το τελευταίο μας βιντεάκι, ξέρεις γιατί παράμα μιλάω. Και ανοίγω το ψυγιάκι να διαλέξω μια μπύρα. Θα πάρω την Coral Haze, την οποία την κάναμε τον Ιούλιο, αν θυμάμαι καλά. Ναι, η κόκκινη IPA που φτιάξαμε είναι το πρώτο βιντεάκι που ανέβασα. Γενικά οι IPA είναι δύσκολες μπύρες, δεν τα πάνε πολύ καλά με το χρόνο και έχουν ήδη περάσει 6-7 μήνες από τότε που τη φτιάξαμε. Ανοίγω με αυτό το ανοιχτήρι της ντροπής, δεν είχα άλλο. Η αλήθεια είναι πως τα αρώματά της δεν έχουν εξεθυμάνει, είναι πάρα πολύ ωραία. Απλώς το χρώμα έχει αλλάξει. Πρόσφατα μάλιστα μάθαμε πως οι κόκκινες IPA είναι πάρα πολύ ευαίσθητες μπύρες και ειδικά το χρώμα τους μπορεί να αλλάξει μέσα σε λίγους μήνες. Όσο αδειάζει το μπουκάλι, βλέπεις κάποια κομματάκια να κινούνται. Αυτό είναι το ίζημα που μένει κάτω στο μπουκάλι. Είναι απόλυτα φυσιολογικό. Είναι υπολείμματα μαγιάς και λυκίσκου. Να την μπύρα μου. Από τα τελευταία μας μπουκάλια αυτά, σιγά σιγά την αποχαιρετάμε και θα δοκιμάσουμε τις επόμενες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθείς τα βιντεάκια μας και στηρίζεις. Στην υγεία σου και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.